Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα φτιάχνουμε κάτι που το αγαπάμε όλοι πάρα πολύ και θέλουμε να το τρώμε τακτικά. Πανεύκολα τυροπιτάκια κουρού. Δεν θα σας παιδέψουν καθόλου. Σε 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του θα προσθέσω μισό κουταλάκι ζάχαρη και μισό κουταλάκι αλάτι. Ένα κεσεδάκι γιαούρτι που αντιστοιχεί σε 200 γραμμάρια. Εγώ έχω στραγγιστό. Μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε γιαούρτι της αρεσκίας σας. Θα προσθέσω το ελαιόλαδο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι λάδι θέλετε. Εγώ θα βάλω μισό ελαιόλαδο και μισό βούτυρο αγελαδινό. Τα θέλω βουτυρένια. Γούστα είναι αυτά, βάλτε ό,τι νομίζετε. Το βούτυρο λιωμένο σε θερμοκρασία δωματίου. Ένα κεσεδάκι παίρνει μέσα 220 γραμμάρια. Εδώ έχω 110 γραμμάρια ελαιόλαδο και 110 βούτυρο. Θα προσθέσω και το ασπράδι από ένα αυγό. Το κρόκο θα το κρατήσουμε για την επάλυψη στο τέλος. Μπορείτε να τα ζυμώσετε με το φτερό στο μίξερ ή να το ζυμώσετε με το χέρι. Αν δεν έχετε φαρίνα, στα 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή για ψωμί, θα προσθέσετε 17 γραμμάρια baking powder και 8 γραμμάρια αλάτι. Καλό ανακάτεμα, έτοιμο το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Ανακατεύουμε ή ζυμώνουμε ώσπου η ζύμη να γίνει μαλακή και εύπλαστη. Αλλά επειδή το καλό πράγμα χρειάζεται χέρι, φόρεσα το γαντάκι μου και συνεχίζω. Δεν θέλει πολλή ώρα. Απλώς να αφομοιωθούν τα υλικά ομοιόμορφα. Είναι μια πάρα πολύ απλή διαδικασία και γίνονται σε πολύ γρήγορο χρόνο. 5 λεπτάκια τη ζύμωσα. Αφήνουμε στην άκρη να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Σε ένα μπολ θα ρίξω μέσα τα τυριά. 200 γραμμάρια φέτα και 100 γραμμάρια τυρί κίτρινο περασμένο από τις λεπτές τρύπες. Μπορείτε να βάλετε γραβιέρα, τυρί που λιώνει, ό,τι θέλετε. Μπορείτε να κάνετε και μείγμα τυριών, ανάλογα τα γούστα. Δεν υπάρχουν όρια. Θα προσθέσω ένα αυγό, 2 κουταλιές της σούπας γιαούρτι και ανθότυρο μπορείτε να βάλετε και πιπέρι κατά βούληση. Και επειδή ο δυόσμος είναι από τα αγαπημένα μου καλοκαιρινά μυρωδικά, θα προσθέσω και μία χουφτίτσα δυόσμο ψιλοκομμένο. Αν δεν σας αρέσει ο δυόσμος, μη βάζετε τίποτα. Ή βάλτε θυμάρι, ή βάλτε βασιλικό, ή βάλτε μάραθο. Θα την ανακατέψουμε. Αφού έχουμε ετοιμάσει τη γέμιση, πάμε τώρα να ανοίξουμε το ζυμάρι και να φτιάξουμε τυροπιτάκια. Θα πάρουμε ένα κομμάτι ζύμης, θα την ανοίξουμε λιγάκι με τα χέρια μας. Και μετά με τον πλάστη. Πάχος περίπου 2 χιλιοστά. Θα πάρουμε ένα φλιτζάνι του καφέ ή μια άλλη κούπα ή ό,τι θέλετε. Επίσης κανονίστε και το μέγεθος που τα θέλετε. Εγώ θα πάρω αυτό το φλιτζάνι εδώ και θα αρχίσω να χαράζω δίσκους με διάμετρο 9,5 εκατοστά. Το ζυμάρι που περισσεύει το ξαναρίχνουμε στη ζύμη. Θα παίρνουμε τώρα ένα κουταλάκι του γλυκού γέμιση και θα τη βάζουμε στο ήμιση του δίσκου. Καλύπτουμε τη γέμιση με το άλλο μισό του δίσκου και το πατάμε καλά στις άκρες να μην ανοίξει στο ψήσιμο. Αν θέλετε και σχεδιάκι, πατήστε γύρω-γύρω με ένα πυρούνι. Πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ απλά. Αυτά μπορείτε να τα κάνετε παρέα με τα παιδάκια σας ή τα εγγόνια σας. Αντί να κάθονται όλη την ώρα στο κινητό και να βλέπουν πράγματα που δεν έχουν καμία σχέση με την ηλικία τους, προτρέψτε τα να ασχοληθούν μαζί σας στην κουζίνα. Και που ξέρετε, ίσως κάποια στιγμή τα καμαρώσετε στο MasterChef. Αυτά τώρα τα τοποθετούμε σε ταψί, στο οποίο έχουμε στρώσει από κάτω αντικολλητικό χαρτί. Μη φοβάστε, δεν θα φουσκώσουν και πάρα πολύ για να κολλήσουν. Έτσι. Απλά πράγματα. Συνεχίζω για να γεμίσω το ταψί μου. Αυτή η γέμιση έμεινε μόνο. Στον κρόκο του αυγού θα προσθέσω 2 κουταλιές νεράκι και θα το ανακατέψω. Βγήκανε συνολικά 31 τεμάχια. Αυτά τώρα θα τα περάσω με τον κρόκο του αυγού. Έχω ανάψει το φούρνο και προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και στη συνέχεια θα τα πασπαλίσω με σουσάμι. Αλλά όχι όλα, μόνο τα μισά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μαυροκούκι αν θέλετε.
και πάμε να τα ψήσουμε ώσπου να πάρουν ένα ωραίο χρυσοκόκκινο χρώμα. Ψήθηκαν για 26 λεπτά 180 βαθμούς αντιστάσεις. Στη δεύτερη θέση του φούρνου από κάτω. Τα τυροπιτάκια μου κουρού θα τα συνοδεύσω σήμερα με ένα ποτήρι παγωμένο αριάνι και για να του δώσουμε και λίγο ανατολίτικη γεύση θα βάλω μέσα και ένα κλονάρι δυόσμο. Εδώ δες, αφράτο, τυρένιο, τραγανό, μυρωδάτο και το καλύτερο, τρώγεται το πρωί, το μεσημέρι, το βράδυ, στη δουλειά, στο σχολείο, στην εκδρομή, στη θάλασσα και φυσικά κλέβεται ζεστό από το ταψί. Στην υγεία μας. Τέλειος συνδυασμός. Να περνάτε καλά, φίλοι μου. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας.